Για τον Μουσλίμοβιτς έκοψε ο Μέλμπεργκ. Και τώρα φάουλ του Παύλο Γκαρσία πάνω στον Φετ Φατζίδη. Κόκκινη. Τώρα θα έχουμε Κόκκινο, αυτό είναι κόκκινο. κάρτα στον Μιραλάς. Έτρεξε να διαμαρτυρηθεί ο Τσιρίλο, η κόκκινη κάρτα στον Κέβιν Μιραλάς. Με το πώς αντέδρασε στον Παύλο Γκαρσία. Ο Ολυμπιακός με 10 παίχτες για την ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Δείτε και πάλι στον Ήβιτς. Τελώς ανούσιο αυτό που έκανε ο Μιραλάς, ενώ πέφτουν και κάποια αντικείμενα. Ναι, Λαμπρομπαλάφα. Δεν είναι ανοιχτή η φυσούλα για να φύγει ο Κέβιν Μιραλάς. Αυτό είναι το πρόβλημα και εκεί πέσαν τα αντικείμενα προς τον Μιραλάς, ο οποίος έχει κάτι τον έχει βρει. Τα γυαλιά έχουν σπάσει και ακριβώς δεν έχω καταλάβει. Μάλιστα, υπάρχει διακοπή στο παιχνίδι, ενώ Ψυχολόγητο, χωρίς κανέναν απολύτως λόγο. Χωρίς κανέναν. Αρκετή ένταση. Ο Μιραλάς έχει χτυπήσει. Ενώ κατευθυνόταν προς τα αποδυτήρια είναι και ο γιατρός του Ολυμπιακού, ο κ. Τζουρίδης. Κοντά στον Μιραλάς. Ο Μπαγκάσα τα λέει με τον Τσιρίλο. Νωρίτερα είχε αποκλειθεί ο παίκτης του Ολυμπιακού. Ναι, ακούμε τον Λαμπροπαλάφα. Έχει σπάσει ένα γυαλί, ποτήρι, μπουκάλι, δεν μπορώ να καταλάβω τι. Μπροστά από τον Μιραλάς και κάποια θραύσματα τον έχουν βρει στο πρόσωπο. Προς το μάτι μάλιστα. Μάλιστα, ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι το σοβαρό. Εδώ του προσφέρονται οι πρώτες βοήθειες του Μιραλάς. Διακοπή ενώ βρισκόμασταν στην ολοκλήρωση του παιχνιδιού. Το παιχνίδι που συνεχίζεται τώρα. Με τον Ελζάρ να κερδίσει την μπάλα. Τον Μοντέστο να αποφεύγει τον Μίβιτς και τον Ελζάρ να τροφοδοτεί.